Κύριε Πρόεδρε, κύριε Κοσμίδη, καλημέρα. Σε μια δύσκολη πραγματικά περίοδο για τη Γούνα, μία ακόμα προσπάθεια της Ελληνικής Ομοσπονδίας να μας μιλήσετε για τη σημερινή ημερίδα. Μάλιστα. Η σημερινή ημερίδα, καταρχάς ευχαριστώ για την ερώτηση και για όλα όσα κάνουμε και στην τύπη μας στην Ελληνική Γουνοπία. Η σημερινή ημερίδα έχει στόχο να δώσει απαντήσεις στους ακτιβιστές και στην επίθεση την οποία δεχόμαστε σαν κλάδος έναν ανελαίητο πόλεμο, τον οποίο έχει ξεκινήσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια και έχει επιδεινωθεί τα τελευταία χρόνια. Έναν πόλεμο τον οποίο δεν στηρίζεται σε καμία αλήθεια και γι' αυτό γίνεται αυτή η ημερίδα, την οποία την εμπνευστήκαμε μαζί με το Four Europe και την Παγκόσμια Ομοσπονδία Γούνας και ιδιαίτερα στο τελευταίο συνέδριο το οποίο κάναμε, να ξεκινήσει μια καμπάνια ανακράτως. Εμείς το ξεκινάμε πρώτη σαν Ομοσπονδία γενικότερα παγκοσμίως, σε συνεργασία φυσικά με το Four Europe και την ΑΕΠΕΔ, αλλά και με την Ομαρχιακή Αυτοδιοίκηση του δευτέρου βαθμού, αλλά και με την ελληνική κυβέρνηση, η οποία φυσικά είναι δίπλα μας και στηρίζει τον κλάδο της Γούνας. Η ημερίδα σήμερα θα έχει τέσσερις άξονες, όπως είπαμε. Είναι οι άξονες, είναι η σημασία της Γούνας για τη Δυτική Μακεδονία και περισσότερο για την εθνική ελληνική οικονομία. Ο δεύτερος ο άξονας είναι οι απαντήσεις με επιχειρήματα στα όσα δίθεν ισχυρίζονται οι ακτιβιστές. Ο τρίτος άξονας είναι, θα ανέπτυξε ο κύριος Άνταμ Γκόνο, αλλά και θα το αναπτύξει και άλλη μία ομιλήτρια, η Θόμη Ζωή. Θα αναπτύξουν για το welfare, για την ευζωία δηλαδή των ζώων, το οποίο οι ευρωπαϊκοί κανόνες πλέον είναι πάρα πολύ αυστηροί και πρέπει να τηρούνται κατά γράμμα. Και ο τέταρτος άξονας είναι ο εκπρόσωπος της ΑΕΦΕΦ, ο CEO, ο Νέβιλ, που τελείωσε πριν από λίγο την τοποθέτησή του. Και επειδή ήταν τόσο πολύ, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία αυτά όλα που είπε, δεσμευόμαστε ότι στις επόμενες μέρες αυτά ακριβώς που είπε θα κυκλοφορήσουν στο βίντεο στα αγγλικά με υπότιτλους στα ελληνικά, όσα ακριβώς είπε, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να τα γνωρίζουν οι συνάδελφοι γουνοποιοί, ούτως ώστε να απαντάνε στους ακτιβιστές για τη σημασία της Γούνας και για την αλήθεια της Γούνας. Αυτοί είναι οι τέσσερις άξονες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Hello, nice to have you here. A few words about today's happening for the fair. Yes, so my name is Adam Gono. I came here to represent Fair Europe, a Brussels-based organization representing the whole supply chain of fur in Europe. Yes, I'm Adam Gono, εκπροσωπώ το Fair Europe, το οποίο εκπροσωπεί με την σειρά του όλη την καθητοποιημένη διαδικασία της Γούνας. We came here to talk about the sustainability aspects of fur, and this is because we believe that the legislators, the public, media, consumers, they should be more aware of this. Ήρθαμε σήμερα για να μιλήσουμε για τη βιωσιμότητα της Γούνας, γιατί πιστεύουμε ότι και οι νομοθέτες και το κοινό και σε τελική ανάλυση οι αγοραστές θα πρέπει να γνωρίζουν για το θέμα αυτό. We came to talk about the fact that fur is a natural material that stands in opposition to the materials made of plastic, made of fossil fuels. Θέλουμε να καταστήσουμε σαφές ότι η γούνα είναι ένα φυσικό υλικό σε αντίθεση με την ψεύτικη γούνα, η οποία βασίζεται σε προϊόντα τα οποία έχουν σαν βάση κατασκευή στο πετρέλαιο. And at the same time, we're talking about the durable material and products made of which can last very long. There is a possibility to repair, to remodel. So basically, the fur sector, in this sense, is setting an example to whole fashion industry as a sustainable sector. Και μιλάμε ειδικότερα για τη γούνα, η οποία μπορεί να έχει πολύ μεγάλη διάρκεια ζωής και να τροποποιηθεί και να φορεθεί για πολύ μεγαλύτερο χρονικό διάστημα από τα αντίστοιχα προϊόντα, τα συνθετικά, τα οποία αποτελούνται από πλαστικό και συνήθως μετά από μία σεζόν καταλήγουν στη χωματερή. And finally, we also came to present a project that analyzes the fur carbon footprint. We have some very good findings so far that show that fur, first of all, is a very biodegradable material comparable to some other biological materials such as leaves. And at the same time, the carbon footprint of fur is very low or relatively low comparable to other sectors. Επίσης, σε συνδυασμό με το γεγονός ότι η γούνα είναι ένα βιοδιασπόμενο υλικό, ήρθαμε να αναλύσουμε
κάποιες μελέτες οι οποίες γίνανε, οι οποίες αποδεικνύουν ότι το περιβαλλοντικό αποτύπωμα της γούνας είναι πολύ μικρότερο σε σχέση με τη συνθετική γούνα. So with that I would like to just end once again thank I would like to thank the Hellenic Fur Federation for organizing this also to International Fur Federation for taking part in this. And we believe that over longer term we could bring more of the events like this in order to make sure that the society in Greece, but also worldwide, are very well aware of all the positive aspects that the fur sector contains. Ευχαριστώ την Ελληνική Ομοσπονδία Γούνας που διοργάνωσε τη συγκεκριμένη αυτή εκδήλωση, την Παγκόσμια Ομοσπονδία Γούνας η οποία συνέβαλε και ελπίζω ότι στο μέλλον θα μπορέσουμε να επαναλάβουμε αυτό το εγχείρημα σε μεγαλύτερο βαθμό και με ένα μεγαλύτερο ακροατήριο. And one question. I would like to ask if you believe that the fur industry is under attack and why is this happening? Να ρωτήσουμε εάν θεωρεί ότι η γούνα, η βιομηχανία της γούνας δέχεται επίθεση και πού οφείλεται αυτό. Yes, obviously, I believe and I can see that the fur industry is under attack. I think the main reason is simply the knowledge and education of people. People tend to get information from mainly the sources that are not interested in having a rational and balanced debate. Of course, the world of social media is also looking for sensations and emotions. So that's how our sector gets under this pressure. But I believe that with us educating people even more, it is actually possible to make the debate much more balanced than it sometimes looks. Η γούνα όντως δέχεται επίθεση. Αυτό είναι αποτέλεσμα μιας εκτεταμένης παραπληροφόρησης η οποία υπάρχει και η οποία χρησιμοποιεί συναισθηματικά φορτισμένα μηνύματα. Ελπίζουμε ότι με εκδηλώσεις σαν αυτή μπορούμε να φέρουμε μια ισορροπία σε σχέση με τα μηνύματα τα οποία παρουσιάζονται κάθε φορά.